Αυτός είναι ο Γιώργος. Πώς έχει καταφέρει μέσα στην καραντίνα και έχει κουρευτεί, ακόμα δεν έχω καταλάβει. Παρ' όλα αυτά, κατάφερε και ήρθε σήμερα μαζί μας και περάσαμε ένα ευχάριστο απόγευμα συζητώντας ηλιθιότητες και φυσικά αιώνιες απορίες. Τραβάς έτσι και δεν το έχεις πει ακόμα, Είμαστε με τον Γιώργο και σένα τον Γιώργο στην παραλία. Βγήκαμε να αλιαστούμε και πετύχαμε τυχαία δύο φίλους, τελείως τυχαία, και ήρθαμε να κάνουμε ένα διάλογο, να μας πούνε τη δικιά τους άποψη για οτιδήποτε θα τους ρωτήσουμε. Πάμε να κάτσω μαζί τους. Άντε κάντε άκρη, ρε. Αλλά έχει κλουράκια μα θες. Φέρε ένα. Γιατί λένε στο προηγούμενο βίντεο μας σουλούσα και με κράζανε. Έλα αγάπη, αυτό είναι για σένα. Θα έρθετε λίγο πιο κοντά μου για να ακούγομαι κι εγώ. Λοιπόν, στο προηγούμενο βίντεο έλεγαν ότι. Κράτο, δεν έχω θέμα. Αποστάσεις, ναι, σίγουρα. Έλεγαν ότι μασουλάω, οπότε θα μασουλήσω και σε αυτό το βίντεο. Θα συνεχίσεις να μασουλάς όλα τα βίντεο. Ναι, μπορεί να κάνουμε κάτι τέτοιο ίδιο, η αλήθεια είναι, δεν ξέρω. Το βάζεις εδώ. Μια χαρά. Λοιπόν, Αλέξανδρε, πες ό,τι θες. Θα πάω και στην Κωνσταντίνα και πες ό,τι θες. Δεν έχω να σε ρωτήσω κάτι συγκεκριμένο. Η αλήθεια είναι αυτή τη στιγμή. Θα φάω το μπισκοτάκι μου. Όλα καλά. Και όλα καλά. Για πες, σ' αρέσει που κάθομαστε ένα μήνα? Όχι η αλήθεια. Πουλιαζόμαστε. Πουλιαζόμαστε, μ' αρέσει. Α, τι ωραία έχω πιαστεί. Το Νοέμβριο δεν έχω γιαστεί ποτέ. Ναι, η αλήθεια είναι αυτός ο Νοέμβριος είναι full super. Αλλά τι έκαμε, περάσει και αυτό. Θα περάσει λες, Ναι, τι είναι. Πώς είναι η πλάτη σου? Χάλια είναι η πλάτη. Ακόμα ένα χάλια. Για να σε βλέπω άνετο. Είμαι καλά γιατί έχω βάλει τη θερματική τώρα και φοράω ζώνη. Την παλεύω. Είναι σαν να κάθεσαι άνετα. Είναι σαν να... Προσπαθώ να έχω μια στάση να μην πονάω. Δηλαδή, δεν είμαι που είμαι ένα μήνα τώρα ταλαιπωρία, δεν περνάω και καλά η αλήθεια είναι. Αλλά προσπαθώ. Εσύ αγαπητή ποδηλατά και βλέπω εδώ μια χαρά. Ναι, βολτούλα. Σούπερ. Συγκλάκι και εσύ. Δεν πειράζει. Για να ζορίζω. Συγχωρεμένη. Βολτούλα. Γιατί δεν σ' αρέσουν? Όχι καθόλου η αλήθεια είναι. Γιατί? Αγωνιστικά, τέτοια γουστάρα εγώ. Βάρα. Αυτά δεν τα μπορώ, δεν μ' άρεσαν ποτέ, δεν ξέρω κάτι. Τα σνόμπαρα. Απλά τα σνόμπαρα, παιδιά. Αγωνιστικό δεν είναι αυτό. Ναι. Σαν το δικό σου είναι. Όχι. Γιατί σ' άρεσε το ποδήλατο? Δεν ξέρω, από παλιά δεν είναι. Είναι πιο γρήγορα. Τι? Είναι πιο γρήγορα γιατί σε 50 κιλά. Γι' αυτό δεν είναι πιο γρήγορα. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Δεν είμαι σίγουρα όμως. Δεν ξέρω, πάντα δεν είναι. Δείξτε ποδήλατο με δυο ρε Γιώργο. Δεις εδώ ποδηλατάρες ωραίες. Για να πας στην παραλία σου, να γουστάρεις τη ζωούλα σου. Μια χαρά. Δεν μας είπες όμως. Λες και μιλάω με ζητιάνο ρε μαλάκα, έλα. Να του δώσω €1, κάτι. Δεν είμαστε έτοιμοι εμείς τα παιδιά, θα είναι. Γιατί είμαστε εμείς έτοιμοι για ποιο πράγμα, δεν μπορώ να καταλάβω. Αυτό, εξηγήστε μου τι γίνεται, γιατί τρέχουμε τις τσάντες. Θέλει να μας εξηγήσει. Γιατί τρέχουμε τις τσάντες. Ωραία, είσαι εσύ και θες να κάνεις jogging και λες δεν παίρνω μια τσάντα μαζί μου να την πλάτη μου, να βάλω άλλα 10 κιλά πάνω. Αυτό λέγαμε πριν, με τσάκια τσάντα πλατής. Αχ, μην πέσεις. Γιώργο, μην πέσεις, σε παρακαλώ, φίλε. Δηλαδή κάθε φορά. Πέλα το προς τα Βέβαια μπροστά. θα ανεβάσεις τα views άμα πέσεις. Τα λέω παιδιά. Ωραία, παιδιά, χάρηκα που τα είπαμε. Να είστε καλά, θα ξαναβρεθούμε. Έχω θεματική Γέλασα πάρα πολύ με το δώσε γκάζι μωρέ ανάπηρη που έπεσε. Ποιο? Που έπεσε με το τέτοιο. Μαλάκα, τι γέλιο είχε Και αυτό. το κάνανε δώσε γκάζι μωρέ ανάπηρη. Το εννοούσες, Α, δεν θέλεις. Δεν είναι δυνατόν, βγάλω τώρα ερχόμαι στην παραλία, βάζω θερματικές τώρα. Γιατί? Δεν ξέρω, πονάω, μπορώ να βάλω. Θα ανεβάσει και αυτό τα views. Αυτό δεν ανεβάζει τα views. Και βλακία μας εδώ δεν ανεβάζει τα views. Αντιλιακό βγάζει το καλοκαίρι, μπραδέρ με μαγιό. Τώρα θα βγάλω εδώ με τα ψάρια, τα νεκρά που πλέον. Είναι ζωντανά. Το καλοκαίρι θα πετύχει ρακέτα. Το καλοκαίρι, άμα δεν πεινάμε, δεν έχουμε μπει φυλακή, άμα δεν οτιδήποτε, θα παίξουμε ό,τι θες καρδούλα μου. Σοβαρεύεις. Ναι, τι να κάνω, τι να πω. Αν δεν πεινάμε, αν δεν πεθάνουμε. Μήπως και αυτό το βλέπεις αφιλιά. Όχι, ρε, όχι τόσο. Είναι όλα τα. Αν δεν κάνεις το εμβόλιο και ανήκεις στο 5%. Ανήκω στο 5%, κάτι διάβασα με αίματα και τέτοια τώρα που ανεβάζουν. Γαμάτα όπως είσαι. Με τύποι διαφορετικοί. Ξέρεις την ομάδα αίματος σου? Δεν την ξέρω. Μάθε την, δεν είναι κακό. Δεν έχω ιδέα. Όταν πας να κάνεις άδες. Πώς την ξέρω. Από παλιά τη θυμάμαι, δεν έκανε κάτι. Τόση. Ναι. Δεν το λέει πάνω, είναι αυτές. Έκανε. Γιατί δεν ρώτησες, αυτοί το ξέρουν.
Λες. Βασικά βιβλιάριο δεν έχεις. Ναι. Πες να το λες στο βιβλιάριο, Το αλήθεια. βιβλιάριο Ναι. το γράφει και όταν πας να δώσεις αίμα για να κάνεις αίμα. Παιδιά δεν Το έχει. λένε. Πουθενά δεν Σίγουρα το γράφει κάπου χτύπα ξύλο ότι παθαίνεις κάτι, ωραία. Δεν ξέρω. Κάποιο. Ναι. Αυτό Πες που ότι πρέπει ξέρεις, πρέπει θα να το δει δώσεις. κάπου. Άστο να πάρεις, δεν θέλουμε κανείς να Όχι, πάρει. Παιδιά δεν μπορώ να παθαίνει. δώσω αίμα. Γιατί? Γιατί έχω CD. Α, αυτό είναι καλό. Φακές, ναι. Τρομερή συμβουλή. Δεν κάνω εδώ σέμα. Φακές να τρως. Ζακέτα να πάρεις. Ναι, δεν επιτρέπει να δώσω. Όχι συμπλήρωμα στην δήλωση μου. Φακές. Εγώ δεν ξέρω Παίρνω, γιατί το παίρνω. ξέρω. Το θυμάμαι από μικρός απλά. Δεν είναι. Μου ξέρεις πώς Τι λέγεται το εμένα? Free Scratch. Ξέρεις η Κωνσταντίνα μου τώρα. Αλλά και ο Κωνσταντίνας σε ξεφτύλισε. Δηλαδή απλά σου είπε μια λέξη. Ποιος Μην δεν το πέσεις ξέρει, πάλι. παιδιά? Κανείς. Ή ξέρεις πώς λέγεται. Εγώ το είπα απλά ότι λέγεται Velcro και με λένε ο Crit Scratch. Velcro λέγεται Velcro τι? λέγεται. Η τεχνολογία, ας πούμε. Το έκανε ένας. Όχι, Το Crit Scratch λέγεται Velcro κανονικά. Crit Scratch. Αυτό που ενώνει. Velcro. Δηλαδή όλα λέγονται Velcro. Δεν είναι μάρκα το Velcro. Δεν είναι άνθρωπος ο Velcro. Α, δεν ξέρω αν είναι άνθρωπος. Τι είναι, είναι. δηλαδή το έχω όλα σκεφτεί, λέγονται δεν έχω Velcro. Τι είναι εντυπωσιαστεί. Velcro, όλα, τι κατάλαβα. Αυτό το Crit Scratch λέγεται Velcro κανονικά. Αυτή η τεχνολογία. Στα ελληνικά πώς λέγεται. Δεν ξέρω μπαμπινιώτη πώς λέγεται στα ελληνικά. Γιατί να λέγεται στα Το ελληνικά Crit κάτι. Scratch είναι λέξη. Όχι ρε παιδί μου, αλλά Πολύ ωραία αυτά που μένεις με την παντελή. Ναι, μαλάκα ήταν τρομερά, αλήθεια. Να. Τα memes με τον μπαμπινιώτη. Ήταν τρομερά. Α, με τα τρέξιμο. έγραφε. Η φωτογραφία του. Μα και ξέρεις, τέτοια. μην πες ρε μαλάκα, σε παρακαλώ. Το αγαπημένο μου ήταν αυτό που Ξέρεις, έλεγε. είχε και ωραία γκριμάτσα Ναι. πάρει ρε μαλάκα, ναι, Που αυστηρός. έλεγε που δεν είναι dick pic, είναι που απεικόνιση. Ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι, όλα τα έχουν. Σημαίνει από την- Είμαστε σπίτι μου γι' αυτό. Α, Δεν είναι. εμάς γιατί μας πήγε. Είναι η μάνα μου τώρα. Γι' αυτό μπορούσαμε να γυρίσουμε στο σπίτι. Τους έχω πει. αν είχαμε και τη μάνα σου Αν είχαμε τη μάνα μου θα ξεφτύλιζε. στην ομάδα θα ήμασταν, δεν θα υπήρχε πρόβλημα. Καταρχήν δεν θα παίρνει τέτοια μάνα με τα views όλα. Δεν θα κάναμε εμείς κάτι. Θα μιλούσε μόνο αυτή. Γιατί αναφέρομαι σε κάθε βίντεο τη μάνα μου, αν είναι δυνατόν δηλαδή, έλεος. Τώρα δεν ξέρω τι θα γίνεται πάλι. Ναι, ρε, αυτό κάτι τέτοιο θέλουμε να κάνουμε. Σε κάθε βίντεο Να μας τρώω και μιλάς. να λέμε για τη μάνα μου. Θα γίνει awkward άμα αρχίσουν να λένε και οι άλλοι. Εντάξει, δεν μας ενοχλεί αυτό. Giveaway θα κάνουμε. Άμα κάνω τσιγάρο τώρα είναι κακό τέτοιο το κανάλι σας. Όχι, εξωτερικό πλάνο είναι, δεν είναι. Κάνε το τσιγάρο σου, ναρκωτικά να μην είναι. Κάνουμε giveaway. Counterpaint. Give away. Τι να κάνουμε. Χρησιμοποιημένη counterpaint. Ελαφρώς. Τι να κάνω, τελειώνει. Έπλαστρο. Πόσα ακόμα να βάλω έπλαστρο. Χρησιμοποιημένη από κάτω προς τα πάνω. Παίζει ρόλο. Γιατί, δηλαδή, τι Σαν άνθρωποι τους είστε. οντοκρεμές που Ναι, τους, ναι, ακριβώς. έχω Πείτε μου στη- λίγο τι άνθρωποι Στη είστε. μέση το πατάω. Πατάτε τη μέση του οντοκρεμα. Το σωληνάριο. Άλλο στη τσόντα. Τα βλέπεις. Τι θα το ρωτήσουμε. Ρε αδερφέ, φοράει και Ρε ακουστικά. εσύ, αυτός μπορεί να κάνει μαραθώνιο, ρε. Και Με τι, με τσάντα. τι μαραθώνιο ρε, πού ρε. Τι μαραθώνιο κάνει τόσο αργά. Μαραθώνιος δεν είναι κατοστάρι. Ναι, αλλά γιατί φοράνε τσάντα και τρέχουν. Βλέπετε το θέμα. Δες τώρα, γιατί έχει τόσα πράγματα και Έχουμε τρέχει. θέμα. Γιατί τρέχετε με τσάντα στην πλάτη. Άντε πες και Λοιπόν, γιατί έτσι όλος 50 όλος, αιώνες απορίες. Ποιο έχω Λέγε. εγώ αιώνες απορίες άμα Από θες τι εγώ. υλικό είναι φτιαγμένο το πελεκούδι και καίγεται συνέχεια. Αφού το μαύρο κουτί στα αεροπλάνα λέει δεν μαθαίνει τίποτα ποτέ, γιατί δεν κάνουν αεροπλάνα από μαύρο κουτί. Σε ποια ακριβώς περιοχή του ουράνιου θόλου βρίσκεται το σφοντίλι. Γιατί λέγεται πολυθρόνα ενώ κάθεται μόνο ένας. Ποιος και πότε ενημέρωσε τον Ταρζάν ότι το λένε έτσι. Ναι, όντως. Ισχύει. Φίλοι σε λένε Τραζάν, πώς το ξέρω. Με το πετσίτα. Μαλάκες, ξέρετε τι έχω όντως απορία κάποια στιγμή και δεν θα την ξεχάσω ποτέ. Σε τι γλώσσα σκέφτονται οι εκγενετείς κοφάλαλοι. Δηλαδή σκέφτεται ο άλλος. Σε ποια γλώσσα σκέφτεται. Λέει πρέπει να φάω. Πώς το λέει δηλαδή. Καταλαβαίνεις. Είναι κάποια Αυτό σήμα. είναι όπως μαθαίνεις και εσύ σαν παιδί. Όχι, Τι όχι. μαθαίνω, αφού εγώ μαθαίνω κάτι, αυτός δεν μαθαίνει Πώς κάτι. μαθαίνεις. Είναι χειρονομίες, ρε. Εσύ όταν είσαι ενός ετών και λες μαμά, Ναι. αυτά πώς τα λες. Ο άλλος που είναι εκγενετής κοφάλαλος. Σε ποια γλώσσα. Ποια γλώσσα. Σε ποια γλώσσα σκέφτεται, κατάλαβες. Δεν είναι γλώσσα, κινήσεις είναι ρε. Μαθαίνει. Μαλάκα, εγώ Δεν σκέφτομαι είναι τον άλλο πείρασα. κινήσεις. Άλλο το αίσθητο, το νιώθω. Δεν είναι σατανική σύμπτωση όποιος βρίσκεται στην τουαλέτα όταν χτυπάς να ονομάζεται άλλος. Μαλάκα, Εντάξει είναι. Αιώνιες απορίες. Ναι, είναι- αλλά το. Γιατί άλλος, ρε φίλε, αφού ο άλλος είναι ήδη μέσα. Εγώ ξέρεις τι Τι λέω. άλλος, άλλος. Άλλος τον άλλον. Εγώ λέω Είναι κατουράω. ένας άλλος μέσα στην τουαλέτα που λέει άλλος όταν είναι ο άλλος μέσα στην τουαλέτα. Εγώ λέω ότι κατουράω.
Κατουράω. Έτσι λέω όταν χτυπάνε. Άμα χέρι δεν θα αρέσει. Κατουράω λέω επίσης. Σπάω! Αργήσατε, αλλά. Τι θυμήθηκες. Αυτό πρέπει να κοπεί. Στην Αφρική πώς ονομάζεται το άραπο φιστίκι. Φιστίκι. Σκέτο. Όπα ρε. Σπάω. Τι χρησιμεύει η τρύπα στα ντόνατς. Πραγματικά όντως. Μαλάκα, τι ξεχνάει η αφηρημένη τέχνη. Η αλήθεια όμως ξέρεις τι είναι αυτό πέρα. Ότι Τι περιμένει να ακούσει υπάρχει Μαριανόβα, λόγος. πες το. Υπάρχει λόγος για την τρύπα στα ντόνατς. Είχα ακούσει. Τι. Κάτι Το μηχάνημα. για να μην λερώνει τα δάχτυλά σου εδώ πέρα. Ναι. Τα δάχτυλά σου εδώ πέρα. Το βάζεις στη μέση και εκεί το τρως γύρω-γύρω, ρε παιδί μου. Να είναι τρως μικρή έτσι, τρύπα. Τώρα μαλάκα. μαλάκα τρύπα είναι στο κεφάλι μου. Εντάξει τώρα μαλάκα λόγω του εμπορίου το έχουν κάνει την τρύπα. Μα και θα δαγκώσει μαλάκα, θα φύγει ζάχαρη, θα πέσει κάτω, κάτι θα γίνει. Αν είναι δυνατόν. Τι μέσο χρησιμοποιεί ένα βουνό για να πάει στον Μωάμεθ. Πώς λέγεται το κενό ανάμεσα σε δύο πίπες. Πώς. Σωματικό διάλειμμα. Πώς κατάλαβε ο Πινόκιο ότι είναι ξύλινος. Αυτό το αίμα θα μπορούσα να μ' άρεσε. Όταν την έπαιξε την πρώτη φορά πήρε φωτιά. Δεν το παίζει πήρε φωτιά. Δεν έβαλε λίγο overlay κάτι. Λοιπόν, αυτό είναι καλό. Έχω να τελειώσω κάτι πρώτα. Ναι. Τα donuts Δεν έχει μιλήσει καν όση ώρα. τα donuts έχουν τρύπα στη μέση. Όχο, για άλλος τον ο εξής λόγο. Πες, Για πες. να ψήνονται ομοιόμορφα. Και από έξω προς τα μέσα, αλλά και από τα μέσα προς τα έξω. Πάρτα. Αυτός είναι ο λόγος. Πάρτα. Ωραία. Στην ερώτηση, θέλετε να γίνετε δωρητής οργάνων, η απάντηση, πάτε τα αρχίδια μου, θεωρείτε θετική ή αρνητική. Αρνητική. Τι είναι τα κάνει όλα στα αρχίδια σου, μαλάκα. Αρνητική, αδερφέ. Τα έχεις δει. Καταρχήν μπορώ να ξανακολληθούν αρχίδια. Γιατί όταν παίρνουμε λάθος τηλέφωνο, η γραμμή Δεν είναι ποτέ δεν είναι ποτέ κατελημμένη. κατελημένη. Ναι, ρε.